δίπλα σου καπνό. Και τους πάνε καπνό. Είναι ο Ευρωπαίος. Θα τραβήξω. Κάθομαι εδώ. Λουσί! Πάρε και μέρα να σου κάνω αυτό. Λουσί! Λουσί! Πούτο! Πάμε καλά, άντε πούτο! Μπράβο, μη σταματάς. Όχι, τράβηξα. Δεν το πας, το έτσι, τράγουνα. Δεν πες συνέχεια. Μην περπατάς. Δεν gerne. Πούτο! Καλά, πούτο! Πούτο! Μπράβο πάλι. Λούσι! Καλά, πούτο! Μπράβο. Αργά βήματα και μπράβο.